Αναστάσεως γέγονε το τελούμενον, όπως γινόντες εις ταύτην αφεπούντας, αποφράττοντες εν πίστη, δοξολογούντες τους μάρτυρας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κατακρίσε ολίτρωσε Παναγία Θεόνυμφε και δίνω τελμάτων την ταπεινή μου ψυχή και του θανάτου απαλλάξω και σου και δωρήσε τη Θεός ευλογημένη είσοδος Παναγίου σου πάντοτε νίκαια ή και σώνα στον αιώνα. Αμήν. Σοφία όρθη. Ως ηλαρών Αγία δόξα θανάτου Πατρός, ουρανίου Αγίου Μακαρός, Ιησού Χριστέ ερθόντες επί την ηλίου δύσιν, ειδώντες ως εσπερινών, ειδώμε Πατέρα Υιών και Άγιον Πνεύμα Θεόν, άξιος εν πάσης ημνής ευγονές εσίες, οι Θεού ζωήν οδηδούς, ο κόσμος εδοξάζει. Εσπέρας προκείμενον. Ο Θεός εν το όνομα της σου σώσομαι, και εν τη δυνάμει σου κρινείς με. Ο Θεός εν το όνομα της σου σώσον με, και εν τη δυνάμει σου κρινείς με. Ο Θεός εις άξον προσευχή μου, έστησε τα ρήματα του στόματός μου. Ο Θεός εν το όνομα της σου σώσον με, και εν τη δυνάμει σου κρινείς με. Είπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών είπομεν. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατερών ημών, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου. Δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Τη δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ευγενίου και πάστης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη ενορία και τη ιεραμονή ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Μονής ταύτης. Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων της Αγίας Μονής ταύτης και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβοσκημένων και απαντακού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων το Αγίο και πανσέπτων αутούτων, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού τα πεκδεκομένου του παρασομέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε εν τη έσπερα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός ή Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το ελεός ηθ ημάς,
καθά περιλυπήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνετισόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισόν με τις δικαιώματί σου. Κύριε, το έλεος σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δοξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, τη δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ευγενίου και πάστης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν του καταξηράν θάλασσαν και έραφλο Χριστού ημών στρατού. Τη δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Μονής ταύτης και των επιτελούντων την Αγία εορτήν ταύτην, Γεωργίου Ευαγγελίας τέκνων, Μαρίας τέκνων και εγγονών, υγείας και σωτηρίας αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήν εν την Αγίαν Εκκλησίαν και την Ιεράν Μονή ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν από οργής λιμουσισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου. Υπέρ του ήλιον εμενής και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπο Θεών ημών. Του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν ορκενώσεων, την καθημών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς εκ της επιτιμένης δικαία αυτοαπειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον το Θεόν, φωνήν της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτηριμόν ήλπις πάντων των περάτων της γης, και τον ενθαλάσσιν μακράν και ήλαιος για να μην δέσποτε από τις αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Κύριε. Δέσποτα πολυέλεε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου και πανεφήμου Αποστόλου Τίτου πρώτου Επισκόπου Κρήτης, των εναγείς πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλλου Ιωάννου του Ελεήμονος, Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρης Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος των Θαυματουργών, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Αγίων ενδόξων μεγάλων μαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου του Τύρονος και Θεοδόρου του Στραγγυλάτου. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού θυμάστε από τους Θεακράτσια Φανατοπία, πάντοτε νίκαια ή και σώμας των αιώνων. Αμήν. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού θυμάστε από τους Θεακράτσια Φανατοπία, πάντοτε νίκαια ή και σώμας των αιώνων. Αμήν. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού θυμάστε από τους Θεακράτσια Φανατοπία, πάντοτε νίκαια ή και σώμας των αιώνων. Αμήν. Πάντοτε νίκαια ή επίσης χρόνια πολλά, πάντα μήνυ. Πάντοτε νίκαια ή και σώνας των αιώνων. Αμήν. Επίσης χρόνια πολλά.
Γευτήκαμε το κέρασμα και ήπιαμε την πατροπαράδοτη τσικουδιά στο τέλος της Θείας Ακολουθίας στη θολωτή τραπεζαρία του μοναστηριού. Φεύγουμε και θέλουμε να πιστεύουμε ότι γρήγορα το μοναστήρι θα κατοικηθεί και πάλι από ανθρώπους που θα έχουν σαν σκοπό της ζωής τους να αφιερώσουν τον εαυτό τους στο Θεό. Έτσι ο αγιασμένος αυτός χώρος της Μονής Βριωμένων Μεσαλέρων θα αρχίσει να ξαναζεί μια καινούργια περίοδο μοναστικού βίου και θείας προσφοράς.